φτάνει μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε και εμένα καρδιά μου, ο πόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις. Θρήνετσε, ταξίδεψέ μας, γράφει το τεράστιο πανό που έχουν ανοίξει οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ στην κεντρική εξέδρα. Εδώ οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ ανοίγουν μια τεράστια ελληνική σημαία. Τα στοιχεία που μας έχουν έρθει τώρα μιλούν για μια σημαία 1596 τετραγωνικών μέτρων. Ίσως η πιο μεγάλη σημαία που έχει κατασκευαστεί. Κανείς δεν θα μπορέσει να σε πειράξει, άγγελος φύλακας θα βάζει τάξη. Άγγελος θα είμαι εγώ για σένα, άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά, πέρασε. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Μόνο ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνη ποτέ. Μόνο ξανά δεν θα σ' αφήσω.